Πάμε να προχωρήσουμε με τον Παναγιώτατο Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, τον κύριο Άνθιμο, για να σχολιάσουμε τα όσα συμβαίνουν τις τελευταίες μέρες από τις 23 του μηνός, Παναγιώτατε, που ελήφθη αυτή η απόφαση από το Δικαστικό Συμβούλιο για προφυλάκηση του γέροντα Εφραίμ. Έχει ξεσηκωθεί, σ' άλλο είναι αλήθεια στην Ελλάδα, και από τις δύο πλευρές. Ναι. Και από υποστηρικτές και από αντίθετους προς το γέροντα Εφραίμ. Εσείς τι θέση έχετε, Παναγιώτατε? Και δεν σας μιλάω τώρα για την δικαστική απόφαση, γιατί αυτό είναι κάτι που δεν χρειάζεται να το σχολιάσει κανείς, και ιδιαίτερα εσείς. Απλώς μιλάω ευρύτερα για το θέμα. Η δικαστική απόφαση είναι σεβαστή, το έχω πει κατ' επανάληψη. Εγώ εξεπλήρωσα ένα καθαρά πνευματικό χρέος στη Θεία Λειτουργία της, των Χριστουγέννων στον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου, όπου τον εμνημόνευσα στα Άγια υπερηγίας και ενισχύσεως και υπομονής. Μάλιστα. Και αυτό δημιούργησε αμέσως ένα ενδιαφέρον, και φάνηκε η ευαισθησία της κοινής γνώμης στο θέμα, που εμείς δεν την είχαμε υπολογίσει. Και αυτό είναι το θέμα που μας απασχολεί, δηλαδή το αξιολογούμε από τη μια πλευρά και που από την άλλη λέμε ότι δεν μπορούμε και να το περιφρονήσουμε, όπως θα συνέβαινε και σε οποιαδήποτε άλλη ανάλογη περίπτωση. Παναγιώτατε, να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς που αποδίδετε αυτή τη σπουδή να υπάρξει ένταλμα σύλληψης για τον ηγούμενο Εφραίμ, από τη στιγμή που νομίζω ότι είναι αυτονόητο πως ο άνθρωπος αυτός ούτε ύποπτος φυγής ήταν, όπως αποδεικνύεται εκ των πραγμάτων, ούτε ύποπτος για τέλεση αδικημάτων. Πού το αποδίδεται αυτό? Το σημαντικότερο είναι αυτό που λέτε, ότι το συγκεκριμένο πρόσωπο, δηλαδή ο πατήρ Εφραίμ, ήταν αδύνατο να φανταστεί κανείς ότι θα έκανε απόδραση ή θα κρυβόταν ή θα έφευγε από τη χώρα. Αυτά είναι για ένα ιερομόναχο και μάλιστα σαν αυτόν με τόσα χρόνια και ηγούμενο μια μεγάλη μονή στο Αγίου Όρους, αποκλείεται δηλαδή απόλυτα. Από εκεί και πέρα, τι συνετέλεσε, δεν το γνωρίζω, ούτε θέλω να υποθέσω τίποτα. Πιστεύετε ότι υπάρχουν και ευρύτερα, ας το πούμε έτσι, παιχνίδια πίσω από αυτή την υπόθεση, Παναγιώτατε? Πολιτικά, διπλωματικά, δεν ξέρω τι να πω. Λέγονται πολλά το τελευταίο διάστημα. Υπάρχει και πολύ έντονη αντίδραση και από τη Ρωσία, από ό,τι είδαμε για αυτή την εξέλιξη, αλλά και από παράγοντες εδώ στην Ελλάδα, εσωτερικά. Ναι, η Ρωσία τα τελευταία χρόνια, τώρα δύο χρόνια, περισσότερα τρία, παρουσιάζει ένα ξεχωριστό ενδιαφέρον, ας πούμε, ανανεώσεως και προπολής της Ορθοδοξίας, η οποία είναι και η πίστη του λαού των χριστιανών της Ρωσίας, είναι Ορθόδοξη. Είναι τέκνα, η Εκκλησία της Ρωσίας είναι τέκνο του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως, όπως ξέρετε, και το αναγνωρίζουν αυτό, αλλά έχουν και κάποιες επιδιώξεις λόγω του όγκου του ποιμνίου των. Έχουν πραγματοποιήσει μία έξοδο τελευταία προς τον χώρο των Αγίων Τόπων και προς την Ελλάδα και προς τα Άγιο Όρος. Είναι καλές οι προϋποθέσεις αυτές της επικοινωνίας μας, και είχαμε και εδώ επίσκεψη τελευταία εκπροσώπου του Πατριαρχείου, του Μητροπολίτου, ο οποίος παρουσίασε ένα βιβλίο του Πατριάρχου Κυρίλλου, και όλα αυτά ήρθαν σε μια στιγμή μετά από την επίσκεψη του ηγουμένου στο Πατριαρχείο της Μόσχας, με την Αγία Ζώνη, που είναι ένα κοιμήλιο μεγάλης αξίας του Αγίου, όπου έγινε και κοσμοσυρωή. Όπου εκεί έγινε συναγερμός. Πρόκειται περί εκατομμυρίων, δηλαδή 2-3 εκατομμύρια κόσμων μπορεί να πέρασαν από εκεί. Τώρα, αν όλα αυτά έχουν κάποια σύνδεση, δεν μπορώ να το γνωρίζω. Λέω απλώς ότι υπάρχει έξαρση της προβολής της Ορθοδοξίας από την αδελφή Εκκλησία της Ρωσίας, και από εκεί και πέρα υπάρχουν αρμοδιότερα όργανα επικεφαλής των εκκλησιών για να κρίνουν. Εγώ ρωτάω απλώς την εκτίμησή σας, Παναγιώτατε, επειδή έχετε πολύ μεγάλη εμπειρία και παρακολουθείτε και τα πολιτικά πράγματα και τις εξελίξεις. Από αυτή την άποψη το ρωτάω, αν πιστεύετε ότι το θέμα αυτό έχει και πολιτικές προεκτάσεις? Διότι η υπόθεση Βατοπεδίου μας απασχολεί χρόνια. Έτσι δεν είναι? Τα πολιτικά πρόσωπα, όπως ξέρετε, έφυγαν, πήγαν στην άκρη με την βούλα του νόμου που οι ίδιοι έχουν ψηφίσει. Έχουν παραγραφεί τα δικήματα. Ναι. Για τους τρεις που είχαν κατηγορηθεί, παραγράφηκαν. Ο άλλος, ο κύριος Ρουσόπουλος, δεν παραπέφθηκε καν και ποτέ. Μένει βέβαια η διαδικασία, εξελίσσεται για τα υπόλοιπα πρόσωπα. Έτσι δεν είναι? Αλλά ρωτάω για μια τέτοια υπόθεση.
ένας μοναχός ευθύνεται, για παράδειγμα. Εάν όλα τα άλλα πρόσωπα, είναι κάπου 32 πρόσωπα νομίζω, ναι, είναι πολιτικοί και έχουν πολιτική ασυλία, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν πρόκειται ποτέ να έχουν τη μεταχείριση που είχε ο ηγούμενος. Και καμιά φορά, ας πούμε, το ξαναλέω, στις συζητήσεις και στην αντίληψη του κόσμου που έχει μια ευαισθησία και για τους κληρικούς, δηλαδή ένα μεγάλο ποσοστό της κοινής γνώμης του λαού μας, είναι ότι μήπως είναι ένα εξυλαστήριο θύμα. Δηλαδή, μα γι' αυτό το λέω, Παναγιώτατε, ακριβώς γι' αυτό που λέτε το λέω, διότι εγώ δεν ξέρω αν είναι αθώος ή ένοχος ο ηγούμενος Εφραίμ, αυτό θα το κρίνει δικαιοσύνη και εμείς δεν έχουμε κανένα λόγο σε αυτό. Όμως θα μάθουμε ποτέ αν υπήρξαν αθώοι ή ένοχοι πολιτικοί κανονικά, μέσα από μια διαδικασία και όχι μέσα από παραγραφή νομική. Αυτό είναι που μας απασχολεί. Δεν είμαι στη θέση να το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζω ούτε μπορώ να υποθέσω, διότι είναι πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση. Ένα σημείο το οποίο είναι σημαντικό και πρέπει να το εντοπίσουμε είναι ότι αυτές οι δικαιοπραξίες που έγιναν και υπογραφές και τα λοιπά, δεν έχουν ποθενά στοιχείο προσωπικής ιδιοτέλειας του ηγουμένου. Το λέτε αυτό γιατί δηλαδή ήταν προς όφελος της Μονής, υποτίθεται ότι λειτουργήσε. Αυτό λέτε. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό. Άλλο είναι να παίρνεις, να υπογράφεις και να έχεις ωφέλειες δικές σου για τα δικό σου βαλάντιο και δικό σου περιουσιακά στοιχεία. Και άλλο είναι να εκπροσωπείς μια μονή σαν αυτή του Παντοπεδίου που έχει μεγάλη ιστορία και μεγάλες δυνατότητες και μεγάλη αδελφότητα. Τώρα από εδώ και πέρα, από εδώ και πέρα τι θα γίνει τώρα, Παναγιώτατε? Η Εκκλησία θα κινηθεί, με έναν τρόπο θα συμπαρασταθεί στον ηγούμενο Εφραίμ? Βλέπω και πολλούς Μητροπολίτες και από πολλές περιοχές να εκφράζουν τη συμπαράστασή τους στον Γέροντα Εφραίμ. Βλέπω και ένα κύμα πιστών επίσης που συμπεριφέρεται με τον ίδιο τρόπο και κινητοποιήθηκε και χθες και πήγε και στο εφετείο, πήγε και στη Γαδά και ξημέρωσαν πολλοί εκεί και σήμερα αναμένεται να πάει κόσμος όπως παθαίνουμε. Τι θα γίνει, τι βλέπετε? Κατά την άποψή μου, σε ό,τι αφορά τους αρχιερείς, νομίζω ότι οι δηλώσεις που υπήρξαν, αυτές που υπήρξαν ή αν υπάρχουν άλλες, είναι καθαρά μια πνευματική συμμετοχή στην περιπέτεια και στη δοκιμασία του. Εντάξει, η δικαιοσύνη θα κάνει το χρέος της, έχει απόλυτα δικαιώματα κλπ. Αλλά το συναισθηματικό μέρος και η διάθεση της συμπαραστάσεως, ας πούμε, σε ένα δοκιμαζόμενο ηγούμενο. Εγώ το λέω και πιο θεσμικά, Παναγιώτατε, το θέτω και πιο θεσμικά. Εάν χρειάζεται, για παράδειγμα, η Ιερά Σύνοδος να τοποθετηθεί πάνω στο θέμα, να πάρει μια θέση, δεν ξέρω, τι λέτε? Όχι. Η άποψή μου είναι αυτή. Ούτε χρειάζεται ούτε θα πάρει. Είμαι βέβαιος. Έτσι λέτε. Αν κάνει μια θεωρητική δήλωση, έτσι, να του πει, ξέρω εγώ, καλή αντοχή είναι, αλλά επί της ουσίας αποκλείεται. Πρώτον μεν, διότι υπάρχει το πρόβλημα της αναμίξεως σε θέματα της δικαιοσύνης. Ναι. Κατά δεύτερον δε λόγο, διότι η Εκκλησία της Ελλάδος είναι τελείως χωριστή διοικητικά και διαχειριστικά. Εντάξει, εγώ δεν το λέω να παρέμβει με αυτή την έννοια στο έργο της δικαιοσύνης. Αυτό είναι, θα ήταν ίσως και ατόπιμα. Αδύνατο. Το λέω πνευματικά, όπως πιστεύω ότι λέτε και εσείς, έτσι. Ναι, δεν νομίζω όμως. Δεν το βλέπετε. Έτσι είναι η γνώμη μου. Τώρα θα φανεί όταν συνδυάσει σύνοδος, αλλά είναι μετά τα Θεοφάνεια. Νομίζω ότι θα έχουν διαμορφωθεί αλλιώς τα πράγματα. Θα δούμε βέβαια και τι εξελίξεις θα περιμένουμε, αν θα παραμείνει στη φυλακή. Τι θα κάνουν οι δικηγόροι του σε σχέση με το αίτημα για να αποφυλακιστεί και να υπάρξουν περιοριστικοί όροι? Θα το δούμε στην εξέλιξη της μέρας, Παναγιώτατε. Νομίζω ότι υπάρχει κάποια διαδικασία από τους συνηγόρους του για να μπορέσουν να επιτύχουν ένα άλλο αποτέλεσμα. Αυτό είναι μέσα στον χώρο των δικαστικών αρχών και των νομικών υποστηριχτών του. Μάλιστα. Τώρα, Παναγιώτατε, για να κλείσουμε τώρα, εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι γενικότερο, γιατί όπως είπα και πριν, είστε ένας άνθρωπος που παρακολουθεί πολύ έντονα τα δημόσια πράγματα και φαντάζομαι ότι παρακολουθήσατε και όλο αυτό το θέμα του βατοπεδίου που εξελίχθηκε τα τελευταία χρόνια. Εσείς έχετε πιστεί ότι υπήρξε σκάνδαλο βατοπεδίου, ήταν σκάνδαλο η υπόθεση βατοπεδίου? Τι λέτε? Τι να σας πω. Μια γενική άποψη είναι ότι
για όλους μας και για την κοινή γνώμη, διαπραγματεύσεις και ενέργειες και αποφάσεις και συμφωνίες πάνω σε θέματα που εκπροσωπούν μεγάλα οικονομικά μεγέθη, είναι για το λαό είναι μια πρόκληση. Γενικά το λέμε, τώρα δεν μιλάμε για βατοπέδι. Ναι, ναι, προφανώς. Καταλαβαίνω τι λέτε. Ναι, ναι, ναι. Είναι μία πρόκληση. Και επειδή υπάρχει μία ανισότητα στην κατανομή των αγαθών στην ελληνική κοινωνία, ας πούμε, η πρόκληση αυτή έχει σαν αποτέλεσμα ή την αντίδραση ή την καταδίκη των ενεργειών, χωρίς να ξέρει κανείς ποια είναι η ουσία. Και πρέπει να υπάρξουν πιστικές απαντήσεις, λέτε, από πολλές πλευρές. Βέβαια. Παναγιώτα, θα σας εύχομαι καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστώ την ευλογία σας πάντα. Καλά και εσείς. Να είστε καλά. Ο Θεός μαζί σας, καλή επιτυχία, υγεία και δύναμη και να είναι ο χρόνος αυτός λίγο καλύτερος από το 2011. Από το στόμα σας και στο Θεού ταυτή, μια και έχετε εσείς απευθεία σύνδεση με τον Κύριο, νομίζω ότι είναι πιο εύκολο να το πείτε εσείς. Μπας και γίνει. Καλημέρα, να είστε καλά. Ευχόμεθα και προσευχόμεθα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα. Μάλιστα. Για να πιάσει καμία ευχή τουλάχιστον. Τις λέμε εμείς, τις λέμε από εδώ, τις βάζουμε στα χείλη του πιο επίσημου προσώπου. Που όπως είναι οι αρχιερείς, όπως είναι ο Παναγιώτης Μητροπολίτης, κάποια θα πιάσει, δεν μπορεί.